Πας τα μπροστά σου. Πάσπασα. Ξανασπάστα. Τα ξανάσπασα. Δύο και τρίο. Τίποτα, τρίο κι άσος. Πήγανε κι αυτά αγόρι. Πήγανε φίλοι. Πήγανε κι αυτά. Τόρκια! Πόσα είναι? 8 τάλιρα. Πάρε 2, 6 και 2, 8. Είμαστε εντάξει. Φιλόγου σου θα βγεις αγόρι. Μπράβο. Ρίξε μου τα μισά-μισά. Πήγανε. Πάλι να πάνε. Πάλι να πάνε. Εσείς με το που ρίχνει. Εσείς με το που ρίχνει. Πάλι να πάνε. Εγώ με το που δεν ρίχνει. Πάνε. Πάνε. Δεν πάνε. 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 Άσυ. Να έρχονται τα τάλαρα. Έβγαινε εσύ. Ρεστάρισα. Ένας και ένας δύο είναι ταπί. Ορίστε κύριε βγάτε. Έβγαινε. Ρίξε μου έτσι. Πώς δηλαδή. Να αυτά μπρος και αυτά πίσω. Πάνω κάτω σάνω. Όχο. Ρίχτα να παράρε. Μα γιατί ζωγαδιάσαι μωρά αδερφάκι. Τα λεφτά μας παίζουν. Είστε αλήθεια ρε. Εγώ. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Άστα ρε. Μη σηκώ. Μη σηκώ. Θα πεθάρε. Θα πεθάρε. Πέρα την έλα μάισιάντες. Πέρα την. Πάμια. Να και εσύ ρε κουραδό παγκά.